Εκδήλωση μνήμης και τιμής για το σημαντικό έργο που είχε επιτελέσει ο πρώην Δήμαρχος Τετραφυλίας Θανάσης Γρέβιας πραγματοποιήθηκε το απόγευμα της Πέμπτης στην πλατεία που φέρει το όνομά του στη Γρέβια Άρτας στο Δήμο Γεωργίου Καραϊσκάκη. Ας δούμε, κυρίες και κύριοι, το σχετικό ρεπορτάζ. Φέτος συμπληρώνονται 17 χρόνια από τον απροσδόκητο χαμό του Δημάρχου Τετραφυλίας Θανάση Γρέβια, ενός ανθρώπου που άφησε ανεξίτηλο αποτύπωμα στην τοπική αυτοδιοίκηση. Οι στενοί αυτοδιοικητικοί συνεργάτες της πρώην παράταξης Ενωτική Ανεξάρτητη Κίνηση Τετραφυλίας οργάνωσαν εκδήλωση μνήμης και τιμής, αναγνωρίζοντας την πολυετή κοινή τους πορεία και το σημαντικό του έργο. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε την Πέμπτη το απόγευμα στην πλατεία που φέρει το όνομά του στη Γρέβια Άρτας στο Δήμο Γεωργίου Καραϊσκάκη. Τελέστηκε εμνημόσυνη δέηση στο κημητήριο. Στα πλαίσια της εκδήλωσης προβλήθηκε ντοκιμαντέρ που αποτύπωσε την αυτοδιοικητική του διαδρομή και το έργο του στο Δήμο. Τι τους αρέσει, ρε Μάρκο, τι λες, είναι πόλη, ξέρω εγώ, έχουμε εμείς τόσα βόλια ώστε να τα κορμιά. Όταν πήγαμε εκδρομή στο Σέρτσος, είδαμε το τοπίο και το μοναστήρι και μας συγκίνησαν τα όσα μάθαμε για τον αφανισμό των Σουλετών. Καλώς ήρθατε, αγαπητοί μου συνδημότες και λοιποί φιλοξενούμενοι στον ιερό αυτό χώρο, τον γεμάτο αυτοθυσία, θρησκευτικότητα και γενναιότητα και ευλάβεια. Στον ιερό αυτό τόπο όπου σμίγουν ο χριστιανισμός και ο ελληνισμός. Δύο έννοιες αλληλένδυτες που συνυπάρχουν εδώ και πολλούς αιώνες. Καλώς ήρθατε στο μοναστήριο του Σέντσου που έπαιξε σπουδαιότατο ρόλο στην ανάπτυξη και τόνωση της θρησκευτικής πίστης των χριστιανών της περιοχής μας και που συνέβαλε στην απελευθέρωση του τόπου μας από τους Τούρκους, βοηθώντας τους επαναστατημένους προγόνους μας στις τρεις επαναστάσεις του 1854, 1866 και 1800. Πόσο καταλυτικά για τον τόπο ήταν όσα παλέψαμε. Φτάσαμε εδώ, με το χρόνο σταματημένο. Εκεί, τότε που κυνηγούσαμε να βάλουμε τον τόπο μας στη νέα εποχή της αυτοδιοίκησης, με τη μνήμη μας σταματημένη στο χαμόγελο του Θανάση, στα εύκολα και χαρούμενα, αλλά με το πάθος και την επιμονή του στα δύσκολα. Και τελικά, πόσο δύσκολο είναι να το υπερβείς και να προσαρμοστείς στο σήμερα, όταν ανάμεσα σε όλα τα άλλα, ακόμα και αυτό το τιμημένο λάβαρο που έγινε επίσημο έμβλημα του Δήμου μας και εκείνο μαζί του δεν υπάρχει πια. Λένε πολλοί πως ουδής αναντικατάστατος. Και ακόμα λένε πως η φύση και η ζωή, η ίδια η ζωή, απεχθάνεται το κενό. Να όμως, που οι εξαιρέσεις συμβαίνουν στην ιστορία, απλά για να αφήνουν αναπόδεικτα ταλαιπωρημένοι την επιβεβαίωση των κανόνων. Έτσι, και ενώ το πέπλο της λησμονιάς απειλεί όλα αυτά που κάποτε μας θύμιζαν πως δεν είναι ουτοπία να αγωνίζεσαι, έρχονται αυτές οι θύμητσες απρόσκλητες, εκοφαντικά πνιγμένες στη σιωπή, να επιβεβαιώνουν πως κάποια πρόσωπα γεμίζουν το κενό με το μοναδικό και αναντικατάστατο της απουσίας τους, στολίζοντας τη μνήμη αυτού του αιώνιου παιδιού, του φίλου μας,
του αυτοδιοικητικού, του συνεργάτη μας, με ροδοπέταλα της πιο αγνής ανθρώπινης ανάμνησης. Έστω κι έτσι, παρά το παντοτινό ταξίδι, φωτίζει ακόμα πιότερο η αλήθεια, πως τελικά στη ζωή τίποτα δεν πάει χαμένο. Οι αυτοδιοικητικοί συνεργάτες της Ανεξάρτητης Ενωτικής Κίνησης Τετραφυλίας μίλησαν για το έργο του και συμμετείχαν στην εκδήλωση για να τιμήσουν τη μνήμη του. Πέρασαν 17 χρόνια από τότε που ο Θανάσης έφυγε από κοντά μας. Και όμως η παρουσία του δεν έφυγε ποτέ από εδώ. Είναι εδώ, ανάμεσά μας, στον τόπο του, στα βουνά που τόσο αγάπησε, στα έργα που οραματίστηκε, στις αξίες που μας δίδαξε. Για εμάς, τους παλιούς του συνεργάτες, δεν ήταν απλώς ένας δήμαρχος. Ήταν ένας άνθρωπος με όραμα, με πάθος, αλλά κυρίως με καρδιά. Γιατί ήξερε να εμπνέει, ήξερε να ακούει και κυρίως ήξερε να ενώνει. Πολλές ήταν οι φορές και πολλά τα παραδείγματα και πολλά τα περιστατικά που αποδείκνυαν ότι δεν ήταν απλά ο επικεφαλής της παράταξής μας. Ήταν και ο φίλος μας, γιατί απλά ήταν άνθρωπος. Καλώ στο βήμα τον Μιχάλη Γκούζια, δήμαρχο Τετραφυλίας μετά το Θανάση, για να ξεκινήσουμε την εκδήλωση. Παρακαλώ κύριε Γκούζια, ελάτε στο βήμα. Εδεσιμότατε, αγαπητοί μας καλεσμένοι, συνδημότεσες, συνδεμότες, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. 15η Ιανουαρίου του 2008, αποφράδα ημέρα για τον Δήμο Τετραφυλίας και όχι μόνο, αλλά και για την ευρύτερη περιοχή. Αποφράδα ημέρα γιατί ο πολυαγαπημένος μας δήμαρχος Θανάσης Γρέβιας, ο δήμαρχος της καρδιάς μας, εντελώς ξαφνικά έφυγε από κοντά μας για το μεγάλο και παντοτενό ταξίδι, για το ταξίδι στην κοινωνία της αιωνιότητας. Είχε πει ο τότε αντιδήμαρχος Κώστας Μπούκας στην ομιλία του κατά την εξώδιο ακολουθία: «Φτώχαινε ο τόπος μας δήμαρχε ξαφνικά», και η κουβέντα έμενε στον αέρα. Και νιώσαμε ότι μίκρινε ο κόσμος μας και μεγάλωσε αφάνταστα, αφόρητα η μοναξιά της ψυχής μας και μια πίκρα σιωπής μας πλημμύρισε και όρθωσε γύρω μας τείχη και αγκαθωτά σύρματα. Θα περνούσε καιρός για να καταλάβουμε πως μας έλειψε, γιατί δεν κλείνουν εύκολα οι πόρτες της μνήμης και δεν αφήνονται να χαθούν στην ομίχλη της λύθης τόσες πολλές κοινές αγωνίες, τόσοι πόθοι, τόσες ελπίδες και τόσοι καημοί, τόσα σχέδια και τόσα όνειρα που ξεδιπλώθηκαν και ξετυλίχθηκαν για τον τόπο μας και τους κατοίκους τους. Θα επικαλυστώ τα λόγια του διάσημου και πολύ δημοφιλούς ηθοποιού Ρόμπιν Βίλιαμς, που έφυγε από τη ζωή το 2014. Γράφει στο μνήμα του: «Εάν συμβεί να περάσετε μπροστά από τον τάφο μου, θα δείτε δύο ημερομηνίες και με μία παύλα στη μέση. Λοιπόν, κοιτάξτε προσεκτικά αυτή την παύλα. Αυτό είναι το μόνο που έχει σημασία. Όλους μας, μετά το τέλος αυτού του ταξιδιού στη ζωή, θα μας ορίζουν δύο ημερομηνίες. Η ημερομηνία γέννησης και η ημερομηνία θανάτου. Ανάμεσα σε αυτές θα υπάρχει μία παύλα. Το πώς γεμίζει ο καθένας μας αυτή την παύλα στη ζωή του είναι το ταξίδι μας. Ταξιδεύουμε σε θάλασσες με κύμα, μένουμε σε λιμανάκια με ήσυχα νερά. Ποιους έχουμε συντροφιά, πώς τους επιλέγουμε, ποιος είναι ο προορισμός? Ζωή με σκοπό, ζωή μεστή, ζωή προσφοράς, ζωή που δεν θα ντρεπόμαστε να διηγηθούμε για μια παύλα γεμάτη. Ο Θανάσης κατάφερε αυτή την παύλα να τη γεμίσει με πολλά και σημαντικά. Ο Θανάσης διακρινόταν για τη μεγάλη και βαθιά αγάπη για τον τόπο μας. Στο σύντομο αφιέρωμα στην Πρωτομή
προκειμένου να καταδεχθεί το δέσιμο αυτό με τον τόπο, αναγράφεται πως είχε δεθεί ανεξίτηλα με την τετραφιλία, ενώ μιλάει επίσης και για την καθαρότητα των λόγων του. Οι κουβέντες του ήταν σύντομες, σταράτες και τσικουράτες. Κάτι άλλο που χαρακτήριζε το Θανάση ήταν το πάθος του, η αφοσίωση, η μαχητικότητα και η διεκτικότητα για να πετύχει όσα περισσότερα γινόταν για την περιοχή μας. Το ενδιαφέρον του για τα κοινά, ο διακαής πόθος και η διαρκής προσπάθεια να προσφέρει στον τόπο του επιβραβεύτηκαν από τους συμπολίτες μας με την αναγνώριση και επανακλογή του 3 συνεχόμενες φορές ως δήμαρχο και αρχικά ως πρόεδρο της κοινότητας Πηγών. Η αναγνώριση αυτή διευρύνθηκε και σε επίπεδο νομού με την εκλογή του ως Προέδρου Δημάρχων του νομού Άρτας. Ο Θανάσης είχε επίσης το χάρισμα να εμπνέει και να κερδίζει τη συνεργασία και την εμπιστοσύνη και ήταν ιδιαίτερα δημοφιλής και φιλικά διακείμενος προς όλους. Δεν κρατούσε κακία ούτε σε πολιτικούς του αντιπάλους. Θα ήθελαμε εν κατακλείδη να προσφέρουμε αυτό το στικάκι το οποίο παρακολουθήσαμε γρηγορότερα στην πολύ αγαπημένη σύζυγο και μητέρα του Θανάση Γρέβια. Να το έχει πάντα σαν ενθύμιο. Απόψε γυρίσαμε πίσω 17 χρόνια για να θυμηθούμε τον πολύ αγαπημένο μας δήμαρχο Θανάση Γρέβια που τόσο πρόωρα μας άφησε και για το μεγάλο ταξίδι της αιωναιότητας. Όμως αυτά τα 17 χρόνια είναι σαν να μην πέρασε μια μέρα. Είναι το αποτύπωμά του τόσο ζωηρό που σε κάθε μας κίνηση είναι μπροστά μας και πάντα μας συμβουλεύει. Θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς όλους τους συνδημότες μας που παρευρέθηκαν απόψε, ως επίσης και τους επίσημους καλεσμένους μας. Τους ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου. Είναι μια συγκινητική βραδιά. Σας ευχαριστώ πολύ. Σε μια συγκινητική βραδιά σήμερα τιμήσαμε την αυτοδιοίκηση, τιμήσαμε το πρόσωπο του Θανάση Γρέβια ως δήμαρχο Τετραφιλίας, γιατί νομίζω ότι αυτός είναι ο ρόλος της αυτοδιοίκησης, να θυμάται. Γιατί οι άνθρωποι δεν φεύγουν, οι άνθρωποι μένουν, τα έργα μένουν και διδάσκουν το μέλλον. Αυτό κάναμε απόψε, γιατί αγαπάμε την αυτοδιοίκηση και αγαπάμε κυρίως τους ανθρώπους που συνεργαστήκαμε μαζί τους. Διότι οι άνθρωποι δεν ξεχνιούνται, ζουν ανάμεσά σας. Σας ευχαριστούμε που είστε απόψε εδώ. Εκπροσωπώντας την οικογένεια του Θανάση, θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ αρχικά τους διοργανωτές που είχαν αυτή την ωραία και συγκινητική πρωτοβουλία για να τιμήσουμε τον αδερφό μου και φυσικά όλους όσους παρευρέθηκαν για να αφιερώσουμε λίγες στιγμές και να θυμηθούμε τον Θανάση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.